guys, Alex εδώ και σήμερα παίζουμε το Mortal Kombat. Και είμαι και εγώ εδώ. Με λένε Ντέμι. Σε λίγες μέρες θα βάλω και το δικό μου κανάλι, θα με βλέπετε πιο συχνά. Ναι. Συνήθως θα κάνουμε βίντεο μαζί. Θα κάνουμε και challenge. Κάτσε από 2J και 3J που είναι. Και είναι και ο Άρθρος εδώ. Απλά πιο συχνά. Ναι. Θα παίξουμε ένα διπλό με τον Ντέμι και θα τελειώσουμε το βίντεο. Άντε διάλεξε παίκτηρα. Έτσι όπως το βλέπω, την επόμενη φορά θα παίξουμε FIFA. FIFA ή Pro. Φίλες, Πείτε μου στο comment σε αυτό το βίντεο ποιος είμαι εγώ. φίλε, εσύ διαλέγεις πρώτο. Άντε και, περίμενε. Ποιο θα μου πάρεις, πάρε ένα καλό. Σου πάρω το καλύτερο που ξέρω. Άντε, γεια. Το σκυλάκι. Σαν γύφτος είναι. Κλείς τα μάτια σου. Θα σου βάλω τον καλύτερο παίκτη. Με κλέβεις. Όχι, φτάνει, μωρό. Δεν βλέπω. Δεν θα το βάλω, παιδιά. Το σκυλάκι θα βάλω τώρα. Όχι ρε. Δεν είμαι βλακάς. Φίλε, για ένα παίκτη το κάναμε ηλίθιοι. Ναι, δεν πειράζει. Δύο να είμαστε μαζί. Άντε, πάμε το ξανακάνω. 2, όχι 3. Σκάσε. Γιατί θα πάω στην κρύα. Τον κόρο σου πιάσει. 1-1 έβαλες ρε. Τι λες, παιδάκι μου, θα δεις. Ένας. Να, άσχετε. Τώρα άμα το δεις θα σου πω. Πήγαινε. Χώρα του. Να, εσύ. Να. Ποιο είναι το δικό μου. Πάτα χείρε. Κύκλο. Λοιπόν, κλείς τα μάτια σου να σου δείξω ποιο θα σου Άντε, βάλω. γρήγορα. Κλείς τα μάτια σου, κλείς τα. Περίμενε, να μου βάλω. Άντε, γρήγορα. Περίμενε. Στοπ. Όπα. Δείτε τι του έβαλα. Γυναίκα μου έβαλε. Ωραία, πρέπει να παίξουμε με αυτούς. Παιδιά, θα παίξουμε μόνο με 2 ομάδες και τέλος. Με αυτούς και με τον... Όχι ρε, μόνο με αυτό όχι με αυτό μόνο. Ναι. Ναι, μόνο με αυτό να παίξουμε. Όχι, να παίξουμε και με τους άλλους και τέλος. Ναι. Αυτή τη γυναίκα. Ω φίλε, ίδιοι είστε, τυχαίο το έκανα. Φίλε, θυμάσαι πήρες γυναίκα. Θυμάσαι τι έκανε αυτή η γυναίκα στο 2J. Όχι, δεν είναι. Που αυτή η γυναίκα που ήταν ο 2J, τι έκανε στον αντίπαλο. Που δεν τα έσβασε. Ναι, Εγώ είμαι ρε. δώσ' το, όχι. Όχι, άλλο. Τα βυζιά της κούνη. Παιδιά, για να ξέρω. Ωχ, οι άλλοι παλεύουν. Βλέπεις. Ναι, πολύ το κάνουν αυτό. Ο κράτος είναι. Ποιος? Α, όχι. Δεν πάει να βγάλει και κανένα κράτος. Καλά αυτήν την κόμμα είναι Ναι, πάλι. και πέφτουν βόμβες κάτω. Ναι. Κάτω πέφτει κάποιο αεροπλάνο. Τι αεροπλάνα, πας καλά αγόρι μου. Όπα, εγώ είμαι. Φίλε αυτό, όχι, Ποιος είμαι. δεν σε έχω βάλει ακόμα. Βάλε με ρε, βλάκα κρίμα με. Καλά. Θα παίξουμε 2 κοπέλες. Σε έβαλα. Βλάκα. Με έβαλες. Άντε, βάλε με. Ας δεν μου βαρέσω μια μπαμ. Δεν με βάλε. Αυτό εδώ, κάτσε να βγάλω αυτή την κολοκόμενα. Άντε ρε, μου φεύγεις κιόλας. Βάλε με. Σε έβαλα. Σαν τον RKO που κάνει. Ναι. Να. Ο Ρέντι Όρτ. Ναι, ωραία, είναι όλα. Φίλε, Άντε, γεια. άσε, πάτα λέω, δώσε. Φίλε, δες τι θα γίνει τώρα. Άλλαξε η κίνδυνο. Περίμενε. Τι θα γίνει τώρα. Αυτό πονάει. Σας καμπούει. Κοπελούθκι τι κάνει ρε παιδί. Τι κοπελού. Φίλε, Κοπελούθκι εγώ το λέω. Μέρος δεύτερο λέει. παιδιά, για να ξέρετε. Για να ξέρετε, στα βίντεο που θα κάνω εγώ, μπορεί κάποιες φορές να έχω ευρωπαϊκή προφορά. Άντε ρε βάλε με ένα. Φίλε, σκάσε έχει υπερκίνηση και έτσι μου... Δεν με νοιάζει, ωραία είναι και εγώ. Να, όχι δεν είμαι εγώ. Σε βάζω. Βάλε με. Θα φας ξυλό, άντε γεια, RKO. Αυτό το έκανε ο Αλέξης για να μην μπερδευτείτε. Τώρα εγώ είμαι αυτή που κουνιέμαι που τη βαράω. Και έκανε αλματάκια. Πηδάκια. Με έβαλε. Βάλε με λίγο ρε, please. Ναι, φίλε. Τι με έκανε. Βάλε Ντέμι. Πώς θα τον κάνω τώρα στην εγκόμενα.
Κρίμα είναι, ρε. Τώρα θα φύγουν τα δόντια της. Μπορεί και να πάω μετά. Sorry, αλλά μπορεί μετά να χρειαστεί να πάω στον οδοντίατρο. Έφυγε ο άλλος. Και οι δύο έφυγαν. Σε έβγαλα εγώ. Φίνισε. Όχι ρε! Αυτό στην τελειωτική κίνηση είναι καλύτερη. Και κέρδισε. Τι κάνεις τώρα, στο χέρι σου. Αφού δεν έχεις ρε ρολόι. Βραχιολάκι είναι αυτό. Ωραία κοιλιά. Δεν κρέμονται και αυτά εδώ κάνω το βυζί. Παιδιά, πάμε να παίξουμε και με αυτούς και τελειώσαμε το βίντεο. Τέλος πάντων, στο δικό μου κανάλι θα εμφανιστώ σε λίγες μέρες. Κάντε μου εγγραφές να ανεβάσω. Κάντε μου εγγραφές να παίζω... Εγγραφές ρε. Subscribe. Τέλος πάντων. Είναι εγγραφή. Εγγραφή είναι αυτό. Ναι. Να παίζω παιχνίδια. Την πρώτη φορά θα παίξω Mortal Kombat. Την επόμενη θα παίξω, έτσι όπως το βλέπω, Η κουράδα. Minecraft. Ναι, γιατί έχεις την καζίνα. Ναι, δεν την έχω. Θα αγοράσω και εγώ Minecraft να παίξω όλο. Μαζί μου, Α, ρε, πρέπει μάλλον. εγώ Και είμαι. αν ξέρετε, θα παίξω μια κασέτα που λέγεται Tomb Raider, αν την ξέρετε. Όλοι την ξέρουν, τι άλλο. Tomb Raider. Ναι, Δεν το ξέρω. Τι είναι. Εσύ δεν την ξέρεις. Εσύ Αλέξη την ξέρεις. όχι. Άντε. Βάλε μου ρε. Να, σε βάλω. Ω! Άντε. Βλάκα, αυτός έχει τέτοιο. Έχει μελάνι άνθρωπο. Σαν να σου βγαίνει το μαράκι και δεν σου βγαίνει. Να έχει βάλει μελάνι. Έχει μελανιένιο άνθρωπο. Ρε, εδώ μέσα είναι θάλασσα γιατί κολυμπάει ένα ψάρι μεγάλο. Αυτό το βλέπεις, Α, όχι, ελικόπτερα είναι. Πω, ψάρι. Αυτή είναι η πύλη που... Ψάρι είναι, γιατί κάτι έφυγε. Α, πάλι το μελάνι βάζει. Να, το μελάνι, να το μελάνι. Φίλε, με γέμισες Βάλε μελάνι, με. άντε. Το διάλυσε τώρα. Ο στυλός έχει πάρα πολύ μελάνι. Όχι, ρε, σε έβαλα. Δεν με νοιάζει. Φίλε, άντε. Δεν με Άντε. Ρε, άντε, ντέμι αυτό άδικο. Δείτε τώρα θα τον κάνω εγώ τώρα το God of War. Άντε, γεια. Άντε, γεια, έχει και μάθω στο κεφάλι. Παναγιά, τα Τώρα πάνε. μίλησαμε. Σκάσε εσύ. Τώρα πάνε για εγχείρηση God of War. Πάνε για εγχείρηση, πάνε. Κερδίσαμε τον πρώτο γύρο. Φίλε, έχει κρατήσει αρκετή ώρα το κανάλι. Αυτό το βίντεο θέλω να πω, sorry. Δεν πειράζει, τώρα τελειώνουμε, ρε. Καλά, τώρα θα παίξω για πολύ ώρα. εγώ. Εσύ πρέπει θα μείνεις πολύ πίσω. Έλα, ρε, βάλε με. Ω! Την πάτησε τώρα. Και αυτό το δρακάκι του πέρα κολλημένο στο κτίριο. Το μελάνι, ήρθε ο μελάνι. Ήρθε ο μελάνι, έτσι θα το λέω. Άνθρωπος πια. Σου πια, σου πια. Τι είναι αυτό ρε. Ω, καλό. Τι μου κάνεις ρε. Μου ρίξεις σάλια. Τόσο μεγάλα σάλια τα μελάνια δεν έχουν. Παιδιά, από ό,τι μου φαίνεται αυτός κατουράει τον το βαράει ο Ντέμι, γιατί το βαράει κάτω από το παντελόνι. Κατουράει μελάνι. Να, βάρα τον Ντέμι. Φίλε, σταμάτα μου ρίξεις μίξες. Να βλέπεις το βαράκι δεν σου βγει. Εσύ βγάζεις φωτιές. Ο κράτης. Δεν σου πανηγορείς να μην παίζεις μέσα στα αναπτήρες. Βάλε με λίγο ρε, μόνο σου παίζει. Ακριβώς. Βάλε. Άντε παίξε. Άντε. Δημιουργικό Γεια. μας. Μελανιένιε. Λοιπόν, νικήσαμε. Κάντε subscribe. Διαλύσεις. Παιδιά, νικήσαμε τον αγώνα. Με έχεις κάντε τρελάνει και δεν ξέρω τι να πω. Ναι. Κάντε like στο κανάλι. Άμα σας άρεσε, πρέπει να σας άρεσε, ήταν ωραίο και έπαιξα με το φίλο μου, τον Ντέμι. Κάντε subscribe για περισσότερα βίντεο και πιο ωραία. Πείτε μου σε αυτό το comment τι game θέλετε, τι vlog θέλετε να κάνω, Δεν θα το σταμάτησα. και τι βίντεο θέλετε να κάνω και γράψτε μου comment για να δω τη γνώμη σας. Σαν που βγάζει φωτιά στα κόμματα. Και για να δούμε τη γνώμη σας τι θα μου πείτε στα comment. Γεια σας. Ήρθε η Παναγία.